Νομίζω πολύ μεγάλη σημασία, βάσει και αυτά που ακούστηκαν, να δει ο καθένας από ποια πλευρά βλέπει το τυφώδο και σαν τι το βλέπει. Το βλέπουμε σαν φόρο ή το βλέπουμε σαν ένα βασικό εργαλείο χρηματοδότησης του Δήμου. Γιατί είναι άλλο το ένα κομμάτι και άλλο το άλλο. Και κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχουν πολιτικές ευθύνες για το πώς έφτασε η χρηματοδότηση των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης σε αυτή την κατάσταση. Το ποιοι δηλαδή ουσιαστικά ήταν αυτοί που δέχτησαν τις μειώσεις, που δεν αντέδρασαν καθόλου, που δεν τόλμησαν να χτυπήσουν το χέρι στο τραπέζι για τα παρακρατηθέντα χρήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, που όχι μόνο δεν έκαναν αυτό, αλλά ουσιαστικά έβαλαν και πλάτη για να κρατηθούν τα χρήματα. Και ερχόμαστε σήμερα εδώ να συζητήσουμε για το πώς θα διατηρηθεί ένας φόρος για να μην βουλιάσει ο Δήμος. Όταν εμείς στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο βάλαμε το ζήτημα στο Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου να συζητηθεί το μεσοπρόθεσμο, το οποίο ουσιαστικά κλείδωνε την οικονομική διάρκεια των Δήμων, η απάντηση τότε από την πλειοψηφία ήταν ότι εδώ δεν είμαστε κοινοβούλιο. Σήμερα λοιπόν ερχόμαστε να συζητήσουμε αυτά, γιατί θα διαφωνήσω το ότι είναι μνημονιακές πολιτικές. Δεν είναι αποφάσεις του μνημονίου. Το μνημονίο εξειδικεύει αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Ευρωκοινοβουλίου. Αυτά είναι γραμμένα στην ατζέντα Στρέτερ 2000-2010, ενταγμένα στη στρατηγική της Λισαβόνας. Θα το λέω, θα το ξαναλέω και δεν βαριέμαι να το λέω. Από εκεί και πέρα, ο Διφοδό χρησιμοποιήθηκε κυριολεκτικά σαν όχημα για να περάσει αυτός ο φόρος με διαφορετική μορφή και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και εδώ έχει μια αξία να δούμε τη θέση και την αντίδραση όλων των φορέων και αυτών που σήμερα ζητούν η κατάργηση του Διφοδό. Ποια ήταν η θέση και η στάση τους στο φόρο επιβρέματος. Γιατί ξέρετε, εγώ βλέπουμε από εντελώς διαφορετική πλευρά την ταξική θέση του κάθε φορολογούμενου. Τι θα πας να πεις δηλαδή σε αυτόν που του βγάζει το ασφαλιστικό ταμείο, το ΤΕΒΕ ή οποιοδήποτε άλλο σε πληστηριασμό το μαγαζί, ότι σιγά μωρέ, μιλάμε για ένα φόρο της τάξης του 4% και του παίρνει το μαγαζί. Είναι το ίδιο με τον άλλο, με το μεγάλο κεφάλαιο που προανέφερε και ο Δήμαρχος πριν, ο οποίος κερδίζει μέσα στην καπιταλιστική οικονομική κρίση. Είναι το ίδιο? Δεν είναι το ίδιο. Άρα λοιπόν, εμείς δεν δεχόμαστε το τσουβάλιασμα όλων σε εισαγωγικά των φορολογούμενων. Είναι εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Από εκεί και πέρα, με βάση και αυτά τα οποία έχουν ακουστεί, ουσιαστικά η επιβολή νέων φόρων και τελών θα απευθύνεται σε ποιους? Θα απευθύνεται στους επιτιδευματίες που απευθύνεται σήμερα ο Διφοδό? Όχι, θα απευθυνθεί και σε μια σειρά από λαϊκά στρώματα που πλήττονται σήμερα πάνω σε και δεν μπορούν να εξασφαλίσουν το σήμερα το αύριο και όχι να μιλήσουμε για φορολογία. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι για τον φόρο επιτιδεύματος έχει φροντίσει και είναι στα σκαριά η ίδια η κυβέρνηση να προωθήσει νομοσχέδιο το οποίο κλιματικά θα τους βγάζει έξω εντελώς. Θα τους απαλλάσσει από το φόρο επιτιδεύματος. Και εδώ θα πρέπει να τονιστεί στους δροδιτές, στους μικροεπαγγελματίες, σε αυτούς που πλήττονται σήμερα, σε αυτούς που κλείνουν το μαγαζί, ότι πληρώνουν 2 φορές φόρο επειδή είναι ελεύθεροι επαγγελματίες, επειδή είναι επιτιδευματίες. Πληρώνουν στο κράτος, πληρώνουν και στο Δήμο. Έχει σημασία να δούμε ότι και να αναδείξουμε και σε επόμενες συνεδριάσεις, και πολύ θα το ήθελα να γίνει αυτό, το ζήτημα της χρηματοδότησης των Δήμων, γιατί ακόμα και αν το Διφοδό παραμείνει, γνωρίζουν πιστεύω όσοι συμμετείχαν και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν φτάνουν τα χρήματα. Κυριολεκτικά ανοίγει η κερκόπορτα της επιβολής τοπικών φόρων και τελών στο όνομα της υλοποίησης και υπηρεσίας του καλλικράτη των λεγόμενων εξορθολογισμών των οικονομικών και της επιβίωσης των Δήμων. Αυτό θα γίνει.
Και από εκεί θα πιαστεί η κυβέρνηση και ενδεχομένως οι όποιες δημοτικές αρχές και θα σου πούνε, ξέρεις κάτι, δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε στις κοινωνικές παροχές, δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε στους αυτούς τους οργανισμούς, πάμε στην ιδιωτικοποίηση, που είναι και η κατεύθυνση. Και γι' αυτό έφτιαξαν και το καλλιτράκι. Και οι μειώσεις δεν έχουν να κάνουν μόνο από το 2010 και μετά όσον αφορά τα χρήματα των Δήμων. Έχουν να κάνουν από την εποχή των καποδιστριακών Δήμων σταδιακά, από το 1998. Γι' αυτό λέω ότι οι αποφάσεις είναι παρμένες από τότε. Μεγάλη σημασία να δούμε και το εξής. Μια σειρά από μονοπόλια δραστηριοποιούνται στην περιοχή, από πολυεθνικές, σίγουρα, έτσι είναι τα πράγματα. Το κεφάλαιο όμως δεν μπορεί να χωριστεί σε ξένο και σε τόπιο, σε κάποια περίπτωση. Γιατί όμως δραστηριοποιούνται και σκοπό και δρόμο να έχει το κέρδος στο ξένο κεφάλαιο και το τόπιο κεφάλαιο. Και ξέρετε κάτι, για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο σήμερα, δηλαδή να δραστηριοποιούνται μια σειρά από όλα αυτά τα μονοπόλια και πολυεθνικές στη δική μας την περιοχή να γιγαντώνονται και να βλέπουν μόνο τη δική τους τσέπη, έπαιξαν κυβερνήσεις, πολιτικές, κόμματα και κάποιοι εδώ, σε αυτή την αίθουσα, θα πρέπει να αναπτυχθούν ποια πολιτική υπηρέτησαν όλα αυτά τα χρόνια, ποια κόμματα και πώς στάθηκαν απέναντι σε αυτές τις κυβερνήσεις. Στάθηκαν στην απέναντι, στη διεκδίκηση, στην κόντρα ή μήπως συνειδητά υπηρέτες αυτής της πολιτικής. Να λοιπόν, πώς επιβεβαιώνεται αυτό που είχαμε ξαναπεί, ότι πολιτικό όργανο, πολιτικές και τα λεγόμενα ανεξάρτητων και τα λοιπά είναι υπερπίστως του παραδείγματος. Ζήτημα παρένθεσης δεν νομίζω ότι είναι σωστό, ναι, και ακούστηκε από τον κύριο Καρύτη. Ο Ροδιανός λαός θα μας έστειλε να παλέψουμε για αυτά τα πράγματα. Και όχι μόνο για αυτά, για πολλά. Ουσιαστικά ζήτημα παρένθεσης είναι σηκώνουμε τα χέρια και φεύγουμε. Και έχει ξαναπεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, στο προηγούμενο όργανο, οι αρκετές τέτοιες αποφάσεις. Προσέξτε. Είχε γίνει μια μελέτη για τον Τυφωτό, η οποία δεν προχώρησε, υπάρχει μέχρι ένα σημείο και εξέτειται η ΔΕΗ, ο ΟΤΕ, οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας, η ΔΕΗ και ο ΟΤΕ τότε με το σκεπτικό των ΔΕΠ, δημόσιες επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας. Είναι σήμερα δημόσιες επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας? Όχι, δεν είναι. Έχει διαφοροποιηθεί η κατάσταση από το 1994 μέχρι σήμερα. Μιλάμε για καθαρά ιδιωτικές επιχειρήσεις. Οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας, εμάς είναι πρόταση για αυτές τις συγκεκριμένες αναφορές να δούμε το πώς θα περπατήσει από ένα σημείο και μετά η μελέτη αυτή για να δούμε τι θα γίνει με αυτές τις μεγάλες πολυεθνικές. Με το θέμα του ΦΠΑ, ανέβαινε και αυτό. Και πήγε και πολύ σωστά πήγε, αλλά εκτιμώ ότι και αυτά είναι τα συμπεράσματα του κόσμου. Μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ δεν υπάρχουν. Και μην ξεκινιόμαστε. Είναι μειωμένοι σε σύγκριση με τους πάνω. Δεν είναι μειωμένοι που ουσιαστικά λύνουν μια σειρά από προβλήματα. Μειωμένοι σε σχέση με τους συντελεστές ΦΠΑ στην υπόλοιπη Ελλάδα και σε καμία περίπτωση δεν μπορούν κατά τη δική μου άποψη να βγούμε στον πληστηριασμό να διαλέξουμε την παραγωγή του Τυφωτό ή την παραγωγή των σε εισαγωγικά μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ. Εμάς η δική μου πρόταση είναι η εξής. Είναι πρόταση από το 2010 μέχρι σήμερα. Κατάργηση του Τυφωτό και αντικατάσταση των εσόδων με την αύξηση στα τέλη, στο μεγάλο κεφάλαιο, στις πολυεθνικές και στα μονοπόλια της περιοχής. Αυτή είναι η πρόταση. Δεν μπορεί να μπαίνει στο ίδιο καζάνι αυτός που του κλείνει το σπίτι με αυτόν ο οποίος έχει κέρδη. Είναι άλλο η τράπεζα και άλλο το μαγαζάκι της κοινωνίας που κλείνει.